δραστηριότητα. Επίσης, υπήρχε η εβδομαδιαία απολογιστική συνεδρία, όπου κάθε φορά που ήταν να ανέβουμε ένα σκαλοπάτι, ανά 2-3 εβδομάδες, έκανα μια αυτοαξιολόγηση για να δούμε κατά πόσο έτυχαν τους προηγούμενους στόχους. Καλημέρα σας από μένα. Λέγομαι Παντελάκη Κατερίνα, είμαι παιδαγωγός φυσικής αγωγής και θα σας παρουσιάσω ένα πρόγραμμα αγωγής υγείας που υλοποιήσαμε στο Δημοτικό Χρυσοτικής. Το σχολείο καλείται σήμερα να παίξει ένα πολυπαραγωγικό ρόλο, ούτως ώστε να καταστήσει τους μαθητές ικανούς να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις σύνθετες απαιτήσεις. Αναδεικνύεται η ανάγκη για μια περισσότερο ανθρωπιστική παιδεία, η οποία θα εστιάζει στο μαθητή και τις ανάγκες. Η κριτική σκέψη, αυτό είναι άλλωστε και ο ρόλος του σχολείου σήμερα, η ολιστική ανάπτυξη της προσωπικότητας του μαθητή. Το σχολείο δηλαδή πρέπει να εφοδιάσει το μαθητή με δεξιότητες ζωής, κοινωνικές δεξιότητες. Είναι ότι όλη αυτή η ψηφιακή κοινωνία στην οποία ζούμε, με την τεχνολογική έκρηξη, οδηγεί σε καθιστικές δραστηριότητες. Απομακρύνει τους νέους και γενικότερα τον πληθυσμό από τη σωματική άσκηση. Ο σκοπός του προγράμματος ήταν να προωθήσουν τον δραστήριο τρόπο ζωής στους μαθητές μας, να αποκτήσουν ένα υγιεινότερο τρόπο ζωής και επίσης η πρωτογενής πρόληψη χρόνιων νοσημάτων. Το πρόγραμμα τώρα διήρκε σε 4 μήνες, συμμετείχαν 60 μαθητές της Β' τάξης και βασικό του χαρακτηριστικό ήταν η σκάλα της άσκησης, την οποία έπρεπε να διαλύσουν οι μαθητές, ξεκινώντας από τη βάση της σκάλας και διαμείνοντας ανά 2-3 εβδομάδες ένα-ένα τα σκαλοπάτια, με απότερο σκοπό φτάνοντας στην κορυφή της σκάλας να έχουν επιτεύξει τους στόχους του προγράμματος, να έχουν κατακτήσει τον δραστήριο τρόπο ζωής. Κάναμε μια αξιολόγηση των μεταβλητών που θέλαμε να ερευνήσουμε, ώστε να γίνει και μια τελική μέτρηση και να δούμε κατά πόσο βελτιώθηκαν οι μαθητές μας. Ναι. Λοιπόν, έγινε λοιπόν στο ψυχοκοινωνικό τομέα. Αξιολογήσαμε τη φυσική κατάσταση μέσα από κινητικά τεστ της Ευρωπαϊκής Δέσμης Eurofit. Στο στάδιο 2 έγινε η υλοποίηση του προγράμματος. Τι περιέχει το πρόγραμμα? Περιλάμβανε ένα πρόγραμμα άσκησης, το οποίο διεξάγονταν κατά το μάθημα της φυσικής αγωγής. Επίσης, υπήρχε προσωπική συμμετοχή σε φυσικές δραστηριότητες. Οι μαθητές λάβανε δηλαδή ισχυρή σύσταση να συμμετέχουν σε φυσικές δραστηριότητες εκτός του σχολείου, πέρα από τα τμήματά τους, δηλαδή να πηγαίνουν για πεζοπορίες με τις οικογένειές τους, να πηγαίνουν για ποδήλατο με τους φίλους τους, να χρησιμοποιούν τις σκάλες για το ασανσέρ, ακόμα και να συμμετέχουν να βοηθούν στις οικιακές εργασίες, που ακόμα και αυτό είναι φυσική δραστηριότητα. Επίσης, υπήρχε η εβδομαδιαία απολογιστική συνεδρία, όπου κάθε φορά που ήταν να ανέβουμε ένα σκαλοπάτι, ανά 2-3 εβδομάδες, έκανα μια αυτοαξιολόγηση για να δούμε κατά πόσο έτυχαν τους προηγούμενους στόχους. Σημείο σταθμός στο στάδιο 2 ήταν η συνεργασία μας με το πειραματικό δημοτικό, όπου το πειραματικό, οι μαθητές του πειραματικού δημοτικού μας επισκέφθηκαν και αφού τους υποδεχτήκαμε με μια αφίσα που είχαν φτιάξει οι μαθητές μας, εδώ βλέπουμε την υποδοχή, είχαμε οργανώσει έναν υγιεινό μπουφέ με πιάτα που μας είχε συστήσει ο διατροφολόγος που συμμετείχε στο πρόγραμμά μας. Οι μαθητές μας παρουσίασαν όλα αυτά τα οποία διδάχτηκαν μέσα από το πρόγραμμά μας στους μαθητές του πειραματικού και τους ανέπτυξαν σε από κοινού δράσεις. Σημαντικό σημείο ήταν επίσης η εκδρομή μας στο Αγίος Αποστόλους, όπου εκεί διδαχτήκαμε ένα από τα σκαλοπάτια, το σκαλοπάτι της Ευεργησίας. Εδώ βλέπουμε στην παραλία που τους κάνουμε τη διδασκαλία και του θεωρητικού και του πρακτικού κομματιού της Ευεργησίας. Στη συνέχεια ακολούθησα σπορ παραλίας και μετά πήγαμε και στο beach volley, στο γήπεδο του beach volley. Λοιπόν, και τέλος, αφού ολοκληρώθηκε το πρόγραμμα, κάναμε μια επαναξιολόγηση των μεταβλητών που είχαμε μετρήσει στο αρχικό στάδιο για να δούμε αν και κατά πόσο υπήρξε βελτίωση. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι ως προς το ψυχοκοινωνικό τομέα είχαμε μια μικρή βελτίωση στο επίπεδο της ευελιξίας των μαθητών μας. Το επίπεδο της καρδιομεταλλευτικής τους αντοχής βελτιώθηκε και αυτό. Είδαμε ότι αυξήθηκε η φυσική δραστηριότητα που έκαναν, που αυτό δείχνει ότι συμμετείχαν σε περισσότερο χρόνο και σε περισσότερα είδη φυσικής δραστηριότητας κατά τον ελεύθερο τους χρόνο. Είδαμε ότι οι γνώσεις τους ήταν σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο και τέλος, στο συναισθηματικό τομέα παρατηρήσαμε υλικώς με κρίσιμα αποτελέσματα ότι είχε βελτιωθεί η συνεργατικότητα των μαθητών, έπαιρναν ευχαρίστηση κατά τη συμμετοχή τους στις φυσικές δραστηριότητες, βελτιώθηκε η αυτοαποτελεσματικότητά τους και η αυτοπεποίθησή τους και επεδείκνυαν περισσότερο αποδεκτές συμπεριφορές κατά τη βήτα τους σε διάφορα κινητικά παιχνίδια.
Η διάχυση των αποτελεσμάτων έγινε μέσα από τον blog του σχολείου και παράλληλα μέσα στην εφημερίδα Χανιώτικα Νέα, όπου γράψαμε ένα άρθρο σχετικά με το πρόγραμμα και τα αποτελέσματά του. Και τέλος, συμπερασματικά προκύπτει ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα είχε ευεργετικές επιδράσεις σε πολλαπλούς τομείς. Φαίνεται λοιπόν ότι το σχολείο αποτελεί το καταλληλότερο μέρος για την ανάπτυξη τέτοιων πρωτοβουλειών, καθώς είναι το σημείο το οποίο σωρεύει το μεγαλύτερο πληθυσμό των παιδιών και κυρίως επειδή η παιδική ηλικία είναι το κρίσιμο εκείνο στάδιο που τα παιδιά